Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Φανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και αυτό είναι το τέταρτο από τα 4 βίντεο που θα παρουσιάσω τις συχνότερες αιτίες που δυσκολεύεται κάποιος να χάσει βάρος. Αν δεν έχετε δει το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο βίντεο της σειράς, αξίζει να ξεκινήσετε από αυτά ή να τα δείτε μόλις τελειώσετε αυτό το βίντεο. Σε αυτή τη σειρά το βίντεο, όπως είπα και στα προηγούμενα βίντεο, δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με τα συνηθισμένα. Δηλαδή, ένα άτομο να τρώει πολύ, ή να τρώει το βράδυ, ή να τρώει λίγες φυτικές ίνες, ή να τρώει πολλές επεξεργασμένες τροφές και άλλα. Αλλά σε πιο ιατρικά θέματα, όπως παθήσεις και αγωγές που δυσκολεύουν την απώλεια βάρους ή οδηγούν σε αύξηση βάρους. Συνεχίζουμε λοιπόν με την 10 πρόσφατη διακοπή φαρμακευτικής αγωγής που οδηγεί σε απώλεια βάρους. Όπως υπάρχουν φάρμακα τα οποία δυσκολεύουν την απώλεια βάρους, έτσι υπάρχουν και φάρμακα που βοηθούν στην απώλεια βάρους. Μερικές φορές είναι γνωστό ότι αυτά τα φάρμακα σχετίζονται με απώλεια βάρους, όπως το γλυκοφάζ, ενώ άλλες φορές είναι λιγότερο γνωστό ότι κάποιο φάρμακο σχετίζεται με απώλεια βάρους, όπως το φάρμακο Bespar. Τα περισσότερα φάρμακα που σχετίζονται με απώλεια βάρους είναι φάρμακα που χορηγούνται για την αντιμετώπιση του σαχαρόδι διαβήτη ή της υπερινσουλινεμίας. Τα πιο διάσημα είναι το γλυκοφάζ και τα γενώσιμά του, το Trulicity, το Victoza, όπως και το Glucobay και τα γενώσιμά του. Από ψυχιατρικά και νευρολογικά φάρμακα, εκτός από τη βουσπυρόνη που κυκλοφορεί με το εμπορικό όνομα Bespar, ένα άλλο φάρμακο που επίσης οδηγεί σε απώλεια βάρους είναι το Topamac, με την ενεργή ουσία το Pyramat. Έτσι λοιπόν έχει τύχει μερικές φορές κάποιος να διακόπτει αυτά τα φάρμακα λίγο πριν αρχίσει ένα πρόγραμμα διατροφής για απώλεια βάρους ή κατά τη διάρκεια του προγράμματος και αυτό να επηρεάζει την εξέλιξη στην απώλεια βάρους που βλέπουμε. Έτσι λοιπόν δεν αρκεί να ξέρουμε τα φάρμακα που παίρνει κάποιος μόνο τη στιγμή που ξεκινάει ένα πρόγραμμα απώλειας βάρους, αλλά στο ιστορικό πρέπει να εξετάσουμε και όλες τις πρόσφατες φαρμακευτικές αγωγές των τελευταίων ετών. Μόνο τότε μπορούμε να προβλέψουμε καταστάσεις και να μπορούμε με ακρίβεια να αξιολογήσουμε την εξέλιξη στην απώλεια βάρους. 11. Μετά από χημική δίαιτα. Υπάρχουν και περιπτώσεις που ένα σωστό πρόγραμμα διατροφής απώλειας βάρους οδηγεί στα ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα, δηλαδή σε αύξηση βάρους. Αυτό μπορεί να το δούμε σε άτομα που έχουν κάνει χημικές δίαιτες. Έχουν αντέξει για λίγες εβδομάδες και μετά εμφανίζονται στο γιατρείο με έτοιμα να ξεκινήσουν σωστή διατροφή και να μην πάρουν τα κιλά που έχασαν στη χημική δίαιτα. Ευτυχώς κάτι τέτοιο το αντιμετωπίζω σπάνια, αλλά οι χημικές δίαιτες συνήθως οδηγούν σε απώλεια υγρών και όχι σε απώλεια λίπους. Έτσι τα υγρά που έχουν χαθεί θα πρέπει τουλάχιστον εν μέρει να επιστρέψουν. Αυτό μπορεί τις πρώτες μέρες να οδηγήσει σε αύξηση βάρους. Κάτι τέτοιο είναι σημαντικό να το γνωρίζουμε από πριν και ο ασθενής να έχει ενημερωθεί πλήρως για να μην τρομοκρατηθεί από αυτό που θα βιώσει. Αυτό που μας σώζει σε αυτή την κατάσταση και εμάς τους ειδικούς αλλά και τον ίδιο τον ασθενή είναι η λιπομέτρηση. Η ζυγαριά μετράει και λίπος και υγρά και αυτό μπορεί να μας μπερδέψει. Δηλαδή να μπερδέψουμε την απώλεια υγρών με την απώλεια λίπους. Ο λιπομετρητής λέει την αλήθεια. Στο λιπομετρητή λοιπόν θα φανεί ότι τα υγρά επιστρέφουν τις πρώτες μέρες γιατί ο οργανισμός τα έχει ανάγκη, αλλά το λίπος με τη σωστή διατροφή μειώνεται. Απλά επειδή τα υγρά επιστρέφουν βία και μπορεί κάποιος μετά από μια χημική δίαιτα να πάρει τα περισσότερα από τα κιλά υγρών που έχασε, η απώλεια λίπους δεν αντισταθμίζει την αύξηση των υγρών τις πρώτες 2 εβδομάδες. Τότε θα δούμε αύξηση βάρους. Αλλά αυτό δεν είναι κακό, είναι το αναμενόμενο. Αρκεί να το ξέρουμε και να το περιμένουμε. Για να το ξέρουμε όμως, θα πρέπει ο γιατρός να έχει πάρει το πλήρες ιατρικό ιστορικό και αυτό να έχει καταγραφεί. Γι' αυτό, όταν παίρνω ιστορικό, κάτι που ακόμα ρωτάω είναι οι χημικές δίαιτες στο πρόσφατο παρελθόν. Σίγουρα δεν είναι σημαντικό αν κάποιος έκανε μια χημική δίαιτα πριν 5 ή 10 χρόνια. Προφανώς κάτι τέτοιο δεν μας επηρεάσει. Αλλά αν έχει γίνει χημική δίαιτα πρόσφατα, ναι, αυτό μπορεί να μας επηρεάσει. Πρέπει να το νοτήσουμε, πρέπει να το καταγράψουμε και να το ξέρουμε τι θα περιμένουμε και να ξέρουμε τι θα δούμε και να σιγουρευτούμε ότι αυτό που κάνουμε είναι σωστό. Γιατί σε αυτή την περίπτωση δεν αρκεί η ζυγαριά. Χρειάζεται λιπομέτρηση. Αν όμως δεν υπάρχει δυνατότητα της λιπομέτρησης άμεσα, αυτό που μπορούμε να δούμε είναι ότι η αύξηση βάρους δεν συνοδεύεται από δυσκολία να κουμπώσουν τα ρούχα. Μην ξεχνάτε ότι το κουμπί του παντελονιού ή της φούστας είναι ο λιπομετρητής που έχουμε σπίτι μας.
Εάν το βάρος αυξάνεται και η άνεση που κλείνει το κουμπί είναι η ίδια, τότε η αύξηση βάρους είναι υγρά. Προσοχή όμως, γιατί ισχύει και το αντίθετο. Αν δηλαδή χάνετε βάρος και το κουμπί δεν κλείνει πολύ πιο εύκολα, τότε σημαίνει ότι χάνετε υγρά και όχι λίπος. Αυτό σημαίνει ότι κάτι δεν κάνετε σωστά. 12. Πρόσφατη αφαίρεση δακτυλίου. Όταν έχεις παρακολουθήσει 80.000 περιστατικά, ελάχιστες φορές, ευτυχώς, θα σου έχει τύχει και αυτό. Δηλαδή κάποιο άτομο το οποίο αφαιρεί δακτύλιο λόγω παρενεργειών και έρχεται στο γιατρείο με αίτημα να μην πάρει τα κιλά που έχασε ή μερικές φορές ακόμα και με το αίτημα να χάσει και άλλα κιλά. Για όσους δεν γνωρίζετε, ο δακτύλιος είναι ένα δακτυλίδι που μπαίνει με τη βοήθεια χειρουργικής επέμβασης και συσφίγγει το στομάχι, με αποτέλεσμα αυτός που έχει το δακτύλιο να νιώθει κορεσμό με μικρότερη ποσότητα φαγητού. Αυτό συχνά οδηγεί σε μείωση βάρους, αλλά δυστυχώς σε πολλές περιπτώσεις, σε κάποια φάση το δακτυλίδι μετακινείται, γλιστράει δηλαδή από τη θέση του και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές παρενέργειες. Τότε θα πρέπει να γίνει διόρθωση της θέσης του δακτυλίου ή σε μερικές περιπτώσεις ακόμα και αφαίρεσή του. Σε αυτή την περίπτωση, αν έχει χαθεί βάρος, το ανεμενόμενο είναι το βάρος που έχει χαθεί να επιστρέψει και όπως πολλές φορές συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις και ακόμα περισσότερο. Άρα λοιπόν το σωστό και πλήρες ιατρικό ιστορικό θα πρέπει να περιλαμβάνει όλα τα χειρουργεία που έχουν γίνει και ειδικά τις μπαριατρικές επεμβάσεις, δηλαδή τις χειρουργικές επεμβάσεις που έχουν στόχο την απώλεια βάρους. 13. Χαμηλή βιταμίνη D. Αυτό δεν είναι ακόμα τόσο εδρεωμένο όσο οι άλλοι παράγοντες που προανέφερα, αλλά από τότε που δημοσιεύτηκαν οι πρώτες σχετικές μελέτες έχω παρατηρήσει κάποια άτομα που δεν είχαν τα αποτελέσματα που περίμενα και η προσθήκη βιταμίνης D βοήθησε για καλύτερο ρυθμό απώλειας βάρους. Αν σας ενδιαφέρει να μάθετε περισσότερα, έχω κάνει ένα ολόκληρο βίντεο για αυτό το θέμα. Με αυτό το βίντεο ολοκληρώνεται η σειρά με τα βίντεο σχετικά με τους ιατρικούς και φαρμακευτικούς παράγοντες που οδηγούν σε αύξηση ή αδυναμία απώλειας βάρους. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.